Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για 5 πράγματα που πρέπει να απομακρύνετε από το σπίτι σας αμέσως, γιατί ελκύουν τη φτώχεια και τη στασιμότητα. Είναι σημαντικό να δώσετε πολύ μεγάλη προσοχή στις πληροφορίες που είμαι έτοιμη να μοιραστώ μαζί σας, ιδιαίτερα αν αισθάνεστε κολλημένοι σε μια αίσθηση πως όλα όσα επιθυμείτε φαίνονται για εσάς πάντα απρόσιτα. Θα σας εξηγήσω αναλυτικά ποια είναι και γιατί πρέπει να τα ξεφορτωθείτε ή να τα αλλάξετε. Είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική που ανήκει στις άειλες τεχνολογίες και στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Πριν ξεκινήσουμε, σας προσκαλώ να εγγραφείτε στο κανάλι και να μοιραστείτε τα βίντεό μας με όλους όσους αγαπάτε. Τα πάντα μπορούν να μεταμορφωθούν αν χρησιμοποιήσετε σωστά τον νόμο της έλξης, ο οποίος έχει πολλές και συνεχόμενες εφαρμογές, ακόμη και με τρόπους που δεν φαντάζεστε. Γι' αυτό δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος. Είναι σημαντικό να καταλάβετε ότι τα πάντα στον κόσμο είναι ενέργεια. Από εσάς τους ίδιους μέχρι και κάθε αντικείμενο στο σπίτι σας. Όλα έχουν μία ενεργειακή δόνηση που μπορεί να σας οθήσει προς τα μπρος ή να σας κρατήσει πίσω. Όταν συνειδητοποίησα τις συνδέσεις και τη σημειολογία που δημιουργούσαν με το παρελθόν μου, εξαλείφοντας αυτά τα 5 στοιχεία, άρχισα να εκδηλώνω θαύματα στη ζωή μου που ποτέ μέχρι τότε δεν είχα φανταστεί. Αφιερώστε λίγη προσοχή, γιατί αυτές οι πληροφορίες είναι απίστευτα δυνατές. Τα 5 πράγματα που θα αναφέρω λεπτομερώς αμέσως τώρα σχετίζονται με αυτό που ονομάζουμε η αρχή της δόνησης. Ας ξεκινήσουμε με το πρώτο πράγμα που πρέπει να εξαλείψετε από το σπίτι σας. Αυτό είναι τα ρούχα που δεν φοράτε πλέον. Όταν παίρνετε ένα ρούχο, εκείνη τη στιγμή αποτυπώνεται μια συγκεκριμένη ενέργεια ανάλογα με την κατάσταση στην οποία βρίσκεστε. Σας έκανε εντύπωση και το συνδυάσατε με μια εικόνα που θέλατε να έχετε εκείνη την περίοδο. Το φορούσατε συχνά, αλλά ξαφνικά παροπλίστηκε στην ντουλάπα. Ξέρετε γιατί σταματήσατε να το φοράτε? Είναι επειδή αλλάξατε. Εξελισσόμαστε συνεχώς και αυτό που σας άρεσε χθες μπορεί να μην έχει απήχηση στο σήμερα. Τα ρούχα που δεν φοράτε πλέον έχουν την ενέργεια του παρελθόντος σας, η οποία όμως δεν ευθυγραμμίζεται με την τρέχουσα ενέργειά σας, με αποτέλεσμα να αφήνουν στάσιμη την πρόοδό σας. Μην κρατάτε ρούχα που δεν φοράτε πια, ακόμη και αν η δικαιολογία σας είναι ότι πήρατε λίγο βάρος και αμέσως μόλις το χάσετε θα τα φορέσετε ξανά. Αφήστε την ενέργεια να κυκλοφορήσει. Μπορείτε να τα δωρήσετε εάν είναι σε καλή κατάσταση ή να τα πετάξετε εάν δεν είναι. Μόλις αποφασίσετε να ξεφορτωθείτε αυτά τα ρούχα, σας προτείνω να κάνετε μια πολύ σημαντική κίνηση. Κρατήστε το ρούχο στα χέρια σας και εκφράστε ευγνωμοσύνη λέγοντας «Ευχαριστώ για τις στιγμές που μοιραστήκαμε μαζί». Κάθε τι γύρω μας έχει ενέργεια. Έτσι και αυτό το ρούχο χρειάζεται να ολοκληρώσει τον κύκλο του, καθώς το αποχαιρετάτε με ευγνωμοσύνη. Το δεύτερο πράγμα που μπλοκάρει την ενέργειά σας είναι τα σπασμένα αντικείμενα. Θα μπορούσε να είναι ένα κουζινικό σκεύος, ένα διακοσμητικό αντικείμενο όπως ένας καθρέφτης, ένας πίνακας ή οτιδήποτε άλλο έχετε στο σπίτι σας. Χρειάζεται να θυμάστε ότι το σπίτι σας είναι ο ναός σας και πρέπει να το φροντίζετε με πολλούς τρόπους. Εάν κάτι σπάσει, δεν πρέπει να προσπαθήσετε να το φτιάξετε κολλώντας το. Το να έχεις κάτι σπασμένο στο σπίτι σου είναι μεγάλος κλέφτης και εμποδίζει την ενέργεια να κυλήσει ομαλά. Κάντε το ίδιο όπως κάνετε και με τα ρούχα. Αποχαιρετήστε το με ευγνωμοσύνη για την υπηρεσία που παρήχε σε εσάς μέχρι τότε και πετάξτε το. Το τρίτο πράγμα είναι τα βρώμικα ή φθαρμένα παπούτσια. Αυτό το έμαθα από έναν από τους μεγαλύτερους δασκάλους μου στη μεταφυσική σημειολογία, τον κβαντικό φυσικό Σεργέη Τανιάση. Το ταξίδι της ζωής, μου είπε, καθοδηγείται και από τα παπούτσια που φοράς. Θα πρέπει να τα διατηρείς πάντα καθαρά και σε καλή κατάσταση.
όταν επιστρέφεις στο σπίτι να τα καθαρίζεις, ώστε οποιαδήποτε εξωτερική ενέργεια που μεταφέρουν να μην μπει στον προσωπικό σου ναό. Αν λοιπόν είναι φθαρμένα και επιμένετε να τα φοράτε, επειδή έχετε κολλήσει μαζί τους, είναι λες και θέλετε να περπατήσετε σε ένα σπασμένο και κακοτράχαλο μονοπάτι στη ζωή σας. Αυτή είναι η εικόνα και η εντολή που δίνετε στο σύμπαν. Πραγματικά, αν θυμηθούμε τις παλιές ασπρόμαυρες ταινίες, όλοι οι φτωχοί άνθρωποι απεικονίζονται με παλιά, φθαρμένα ή και τρίπια παπούτσια. Ακόμη και αν τα ρούχα που φοράνε είναι κάπως ανεκτά, τα παπούτσια τους όμως δεν είναι. Και στην ουσία, αυτά είναι που τους ξεχωρίζουν με την πρώτη ματιά από τους άλλους ηθοποιούς που υποδίονται τους πλούσιους. Αν αρέσκεστε λοιπόν να φοράτε πολύ συχνά τα παλιά και φθαρμένα σας παπούτσια, σταματήστε αμέσως αυτή σας τη συνήθεια. Πετάξτε τα κάνοντας τη γνωστή μικρή τελετή της ευγνωμοσύνης. Αντικαταστήστε τα με νέα, γιατί είναι αυτά που μας καθοδηγούν καθημερινά, αντέχοντας το βάρος του φυσικού μας σώματος και απορροφώντας κάθε ενέργεια όταν βρίσκεστε στο εξωτερικό περιβάλλον. Προσπαθήστε πάντα να τα διατηρείτε καθαρά και σε καλή κατάσταση. Για τις κυρίες που βλέπουν το βίντεο και που τους αρέσει να κρατούν πολλά και αφόρητα παπούτσια στις ντουλάπες τους, τις προτρέπω να κάνουν ακριβώς το ίδιο με αυτό που έκαναν και με τα ρούχα τους, όταν διαπίστωσαν ότι δεν τα φορούν. Το τέταρτο είναι ένα θέμα που είναι λίγο δύσκολο να το εκφράσει κάποιος μέσα από ένα βίντεο στο YouTube, αλλά και να το διαχειριστεί και κάποιος θεατής που εμπίπτει σε αυτή την κατηγορία. Προτίθεμαι να σας μιλήσω για αντικείμενα και ρούχα ανθρώπων που δεν είναι πλέον με εσάς, γιατί έχουν εκλείψει από τη ζωή. Οι αναμνήσεις καλό είναι να μείνουν μόνο στο μυαλό σας. Τα υπόλοιπα είναι ενέργεια και αν αυτό το άτομο δεν είναι παρόν, είναι σαν να μην το αφήνετε να φύγει. Επιτρέψτε του να συνεχίσει το ταξίδι του. Καθώς κρατάτε ρούχα, αντικείμενα και φωτογραφίες του, το μόνο που επιτυγχάνετε είναι στασιμότητα σε εσάς και στο σπίτι σας, γιατί όλα αυτά δεν είναι μέρος του παρόντος σας. Ακόμη και ο Ιησούς αναφέρθηκε σε αυτό το ζήτημα του διαχωρισμού των ζωντανών με των εκλειπώντων στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 8, στίχος 18 έως 22. Αν κρατάτε προσωπικά αντικείμενα, ρούχα, σημειώσεις, φωτογραφίες ή οτιδήποτε άλλο, μετά από 40 ημέρες και μόλις αισθανθείτε έτοιμοι, διαλέξτε 2-3 πράγματα ως αναμνηστικά, κλείστε τα σε ένα κουτί και τα υπόλοιπα δώστε τα με τη γνωστή πλέον μικρή τελετή. Για να δείτε πόσο σημαντικό είναι αυτό το θέμα, θα σας αναφέρω πως στους πολιτισμούς της Ανατολής και για παράδειγμα της Ινδίας, πως όταν κάποιος άνθρωπος δεν φύγει ξαφνικά, αλλά μεγαλώσει στην ηλικία και αρχίσει να αισθάνεται τις δυνάμεις του να τον εγκαταλείπουν, το πρώτο πράγμα που κάνει είναι να αρχίσει να μοιράζει τα προσωπικά του υπάρχοντα σε συγγενείς, φίλους και γνωστούς. Έτσι ώστε όταν εκλείψει η οικογένεια να μπορεί να διαχειριστεί με ευκολία τη συνδετική επαφή που είχε με την ύλη και χρησιμοποιούσε σε αυτόν τον κόσμο. Ας αφήσουμε όμως πίσω αυτό το κάπως ζωφαρό θέμα και ας προχωρήσουμε. Το πέμπτο και τελευταίο πράγμα που πρέπει να εξαλείψετε είναι η ακαταστασία στο σπίτι σας. Η ενέργεια πρέπει να ρέει ελεύθερα. Όσοι από εσάς έχετε δει παλιές ιαπωνέζικες ταινίες, θα έχετε παρατηρήσει πως τα σπίτια, ακόμη και αν είναι αυτοκρατορικά ανάκτορα, έχουν πολύ μεγάλους ελεύθερους χώρους με ελάχιστα έπιπλα ή αντικείμενα. Ο παραδοσιακός ιαπωνικός μινιμαλισμός, γνωστός με το όνομα Wabi Sabi, ενθαρρύνει την ταπεινότητα, την αποφυγή υπερβολών, τη διευκόλυνση στην καθημερινότητα, αλλά και το μετασχηματισμό του χώρου. Προσπαθήστε να κρατήσετε το σπίτι σας οργανωμένο, πετώντας τα περιττά πράγματα. Σας το λέω υπεύθυνα. Δεν πρόκειται να αυξηθεί η περιουσία σας αν έχετε 60 κουτάλια πυρούνια και μαχαίρια. Ούτε αν έχετε 30 γλάστρες, 70 κάντρα
και κρατημένα περιοδικά που σας θυμίζουν τα ωραία χρόνια του παρελθόντος κτλ. Η υπερβολική συσσόρευση πολλές φορές μπορεί να φανερώνει και ψυχική πάθηση που λέγεται δυσκολία του αποχωρισμού ή αλλιώς και διαταραχή του συλλέκτη. Ανοίξτε τα παράθυρα για να μπει αέρας και το φως του ήλιου. Μην αφήνετε τίποτα ως εμπόδιο. Προσπαθήστε να αρωματίσετε το σπίτι σας με φυσικά αιθέρια έλαια. 2-3 όμορφα φυτά που σας αρέσουν και νιώστε την καρδιά σας ότι το σπίτι σας είναι ο ναός, ο τόπος σας και ότι πάντα χαίρεστε να επιστρέφετε εκεί. Στρώστε το κρεβάτι σας κάθε πρωί και ευχαριστήστε το που σας πρόσφερε τόση ξεκούραση. Θυμηθείτε, όλα είναι ενέργεια και σημειολογία. Γι' αυτό προσπαθήστε να κάνετε το σπίτι σας όσο πιο λιτό και αρμονικό γίνεται. Αυτές οι προτροπές δεν είναι πολυτέλεια, αλλά όταν η ενέργεια είναι ελεύθερη και σε κίνηση, χιλιάδες καλά την ακολουθούν. Όσοι από εσάς θέλετε να καταλάβετε ακόμη περισσότερο τη μεγάλη σημασία τόσο της σημειολογίας όσο και της ενέργειας, σας προτείνω ανεπιφύλακτα να αγοράσετε το βιβλίο μου με τίτλο «Μπορείς να έχεις ό,τι θέλεις». Εκεί θα αντιληφθείτε σε βάθος πώς λειτουργεί ο ανθρώπινος νους, αλλά και ποιες πράξεις μπορεί να κάνει κάποιος για να μετατρέψει την ενέργεια σε θετική συγχρονικότητα, την οποία οι άνθρωποι την ονομάζουμε τύχη. Μόλις αρχίσετε να εφαρμόζετε αυτά τα 5 στοιχεία που σας έδωσα, θα νιώσετε μια σημαντική αλλαγή. Θα νιώσετε πιο ανάλαφροι και θα δείτε πως θα αρχίσουν να επιλύνονται οι καταστάσεις στη ζωή σας. Αφήστε την ενέργεια να ρέει και η ζωή σας θα βελτιωθεί πλήρως. Εξαλείψτε την αρνητική ενέργεια που δεν συνηχεί πλέον μαζί σας και το θαύμα θα έρθει να σας βρει. Αν σας αρέσουν οι πληροφορίες που μοιράστηκα μαζί σας, αφήστε το σχόλιο σας και πείτε μας τη γνώμη σας. Αν είστε καινούργιοι εδώ, εγγραφείτε στο κανάλι για να συνεχίσετε να μαθαίνετε για πολλά και διαφορετικά ζητήματα σε σχέση με τον άνθρωπο. Ακολουθήστε με στο Facebook, στο Instagram και στο TikTok και μέχρι το επόμενο βίντεο να προσέχετε τον εαυτό σας και να κάνετε σκέψεις έξω από το κουτί, γιατί η απίθεια στις μαζικές κοινωνικές αντιλήψεις βοηθάει πολύ στην υγεία.